Γεια σας. Πάμε να σας δείξω ένα ξόρκι να χωρίζουν δύο άτομα. Άμα δεν έχετε τις φωτογραφίες τους, δεν πειράζει. Μπορείτε μόνο με τα ονόματά τους. Χρειαζόμαστε ένα μαύρο κερί, ό,τι μαύρο κερί έχετε εσείς, δύο χαρτάκια χωρίς ρίγες, πιπέρι τριμμένο, κανονικό αλάτι, μαύρο στυλό, ένα κομμάτι αλουμινόχαρτο και χρησιμοποιημένο καφέ. Έχετε κάνει το γαλλικό σας και ό,τι έχει μείνει το χρειαζόμαστε. Παίρνετε τα χαρτάκια, γράφετε το όνομά τους και το επίθετό τους. Γιώργος Παπάς, Έλενα, ό,τι επίθετο θέλετε εσείς. Μετά θα βάλετε τα ονόματά τους σε σχήμα σταυρό. Πρώτο του άντρα και από πάνω της γυναίκας. Και μετά θα βάλουμε το καφέ, το χρησιμοποιημένο, πάνω στα ονόματα. Από πάνω προς τα κάτω και θα πείτε αυτά τα δύο άτομα να χωρίσουνε. Αυτά τα δύο άτομα να μαλώσουνε πάντα. Αυτά τα δύο άτομα δεν θα μπορέσουνε να κάτσουνε μαζί ένα με τον άλλον. Έτσι καλά, να καλύπτει και τα δύο ονόματα. Μετά θα βάλετε το αλάτι. Κανονικό αλάτι είπαμε και θα πείτε το ίδιο. Αυτά τα δύο άτομα να χωρίσουν. Αυτά τα δύο άτομα να μαλώσουν πάντα. Αυτά τα δύο άτομα να μην μπορούν να κάτσουν ένα μαζί με τον άλλον. Και μετά θα βάλουμε το πιπέρι. Και θα πείτε το ίδιο. Αυτά τα δύο άτομα να χωρίσουν. Αυτά τα δύο άτομα να μαλώσουν πάντα. Αυτά τα δύο άτομα να μην μπορέσουν να κάτσουν μαζί ένα με τον άλλον. Θα το αφήσετε έτσι ανοιχτό μέχρι να καίει όλο το κερί. Μόλις τελειώσει το κερί θα το διπλώσετε 4 φορές. Σαν σταυρό, έτσι. Από πάνω εδώ μπροστά μην το πιέζετε πάρα πολύ. Από κάτω
δεξιά και αριστερά. Τι θα κάνετε με αυτό? Αυτό πρέπει να το κρατήσετε 2 εβδομάδες. Έτσι ακριβώς όπως θα το διπλώσετε όπως το έκανα εγώ. Μετά από 2 εβδομάδες θα πάρετε μια μεγάλη πέτρα και θα το δέσετε μαζί με ένα μαύρο κορδόνι και θα το πετάξετε στη θάλασσα. Άμα δεν έχετε θάλασσα εκεί που μένετε, το πετάτε κάπου εκεί που έχει βρώμικα σκουπίδια, που μυρίζουν άσχημα, μακριά από το σπίτι σας. Και θα πείτε, αυτά τα 2 άτομα δεν θα είναι ξανά ποτέ καλά μαζί. Αυτό ήταν το ξόρκι. Σας εύχομαι καλή επιτυχία και θα τα πούμε σε ένα καινούριο βίντεο.